Κυρία Στριμπάκου, γεια σας. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Είμαι πολύ καλά και χαίρομαι που βρίσκομαι απόψε μαζί σας. Έχουμε ετοιμάσει εδώ την παρουσίασή σας. Είχαμε ένα πρόβλημα τεχνικό. Ωραία. Έχετε βραβευτεί ως ο καλύτερος ελληνικός ελαιώνας? Ναι, ισχύει. Ως το καλύτερο μονοποικιλιακό ελαιόλαδο. Πείτε μας λίγο γι' αυτό. Κοιτάξτε, η ιστορία μας ξεκίνησε περίπου 10 χρόνια πριν, όταν πήρα την απόφαση μαζί με τον αδερφό μου να δημιουργήσω μία premium εταιρεία που θα εξειδικεύεται στην παραγωγή, στην τυποποίηση και στην εξαγωγή του πολυτιμότερου αγαθού της ελληνικής γης, το ελαιόλαδο, το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο λιά. Το ελαιόλαδο λιά προέρχεται από τους δικούς μας ελαιώνες στη Μεσσηνία. Είναι ένα μονοποικιλιακό ελαιόλαδο 100% κορονέικη ποικιλία. Έχει βραβευτεί πάρα πολλές φορές τα βραβεία ποιότητας και 2 φορές έχει βραβευτεί ως το καλύτερο μονοποικιλιακό ελαιόλαδο στον κόσμο. Να σας πω λίγα για την περιοχή μας. Η περιοχή της Τριφυλίας, όπου βρίσκονται οι ελαιώνες μας, είναι ίσως ένα από τα μεγαλύτερα ελαιοδάση της χώρας μας. Οι ελαιώνες μας συνυπάρχουν αρμονικά με άλλες καλλιέργειες, συνορεύουν με το βουνό και δεν είναι πολύ μακριά από τη θάλασσα και με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται το ιδανικό μικροκλίμα για την καλλιέργεια της κοροναϊκής ποικιλίας. Ένα στοιχείο που είναι πολύ σημαντικό για εμάς είναι η διατήρηση της βιοποικιλότητας. Γι' αυτό και στους ελαιώνες μας μπορεί κανείς να βρει να καλλιεργούνται και άλλα δέντρα και να συνυπάρχουν αρμονικά πουλιά και ζώα. Αυτό νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό, ιδιαίτερα στις μέρες μας, που όλοι μιλούν για τα ποιοτικά χαρακτηριστικά του ελαιολάδου. Εμείς θεωρούμε όμως ότι είναι μεγάλη σημασία να μιλήσουμε για τα ποιοτικά χαρακτηριστικά του ελαιώνα και την προστασία του περιβάλλοντος, γιατί αυτά είναι το μέλλον μας. Θέλω να ξεκινήσω απόψε να σας πω μερικές σκέψεις μου σχετικά με το branding. Το branding όχι όμως όπως διδάσκεται στα πανεπιστήμια ή όπως θα μπορούσε να σας συμβουλέψει κάποιος σύμβουλος επιχειρήσεων, αλλά για το πώς το αντιλαμβάνομαι εγώ μέσα από το βίωμά μου και το ταξίδι μου στο επιχειρήν. Έχοντας ολοκληρώσει τις σπουδές μου στην ιστορία της τέχνης, όταν αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε το δικό μας brand, είχα στο μυαλό μου ένα προϊόν υψηλής ποιότητας και γενικά είχα πολύ ψηλά πρότυπα αισθητική. Δεν είχα γνώση σχετικά με την αγορά και το marketing, αλλά αυτή τη στιγμή στο μυαλό μου και η που έλεγε είναι ότι θα πρέπει να συζητήσω κάτι που θα διαφοροποιείται από ό,τι μέχρι εκείνη τη στιγμή στην αγορά. Και αυτό πριν. Πλανήτη, για να δω τι υπάρχει γενικά στον πλανήτη, αλλά στις αγορές που θεωρούσα εγώ ότι μου ταιριάζουν και που ήθελα να στοχεύσω. Και μετά άρχισα να σκέφτομαι πώς θα διαφοροποιηθώ και ποιες είναι οι αξίες που θα δώσω στους συνεργάτες και στους καταναλωτές. Θέλω να σας πω ότι δεν μπορεί μια ελαιοκαλλιεργητής να σχεδιάσει ένα προϊόν και να απευθύνεται παντού. Υπάρχουν διαφορετικές κουλτούρες, διαφορετική αισθητική κτλ. Παρατηρώ ότι ακόμα και σήμερα οι νέοι που θέλουν να ασχοληθούν με τις εξαγωγές, όχι μόνο του ελαιολάδου, αλλά γενικά τις εξαγωγές των αγροτικών προϊόντων, βλέπουν τι επιτυχημένο υπάρχει και προσπαθούν να τη γράψουν, πιστεύοντας ότι αυτό είναι το κλειδί της δικής τους επιτυχίας. Εγώ θεωρώ ότι ένα καλό brand είναι αυτό που διαφοροποιείται, αυτό που έχει μια αληθινή ιστορία να μοιραστεί, που μένει πιστό στην αισθητική, αλλά κυρίως μένει πιστό στην υψηλή ποιότητα. Από τη στιγμή που όλες και όλοι εμείς, κυρίως απόψε εδώ, δεν είμαστε πολυεθνικές, θα πρέπει να καταλάβουμε ότι το branding είναι η ψυχή, είναι η ποιότητα, είναι η αυθεντικότητα. Γι' αυτό θα έλεγα ότι θα έπρεπε να σταματήσουμε να βλέπουμε τι υπάρχει στην αγορά και να ξεκινήσουμε να βλέπουμε τι μπορούμε να κάνουμε για να ξεπεράσουμε το ότι υπάρχει στην αγορά και τότε σίγουρα μία πόρτα θα ανοίξει και αυτό θα είναι το ίμιση του παντός. Επίσης, θέλω να μοιραστώ μαζί σας ότι η δημιουργία ενός brand θέλει επιμονή, θέλει συνέπεια, θέλει χρόνο και προσαρμοστικότητα.
Το εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο είναι ίσως ένα από τα πιο δύσκολα προϊόντα που υπάρχουν στην αγορά. Αρχικά είναι δύσκολο γιατί η κατανάλωσή του σε παγκόσμιο επίπεδο είναι ακόμα σε πολύ μικρά ποσοστά. Είναι δύσκολο γιατί εμπορεύεται από πάντα και αυτό έχει δημιουργήσει μεγάλα brands, τα οποία εμείς είναι πολύ περίπλοκο να ανταγωνιστούμε ως μικρότερη παραγωγή. Από την άλλη πλευρά, η χώρα μας έχει μείνει πολλά χρόνια πίσω και αυτό δεν αφορά μόνο τις εξαγωγές και το branding, αλλά αφορά και το επίπεδο της πρωτογενούς παραγωγής, το οποίο δεν έχει αναβαθμιστεί όσο έχει στις ανταγωνίστριες χώρες μας. Και επίσης, κάτι άλλο πολύ ανησυχητικό είναι ότι ο αριθμός των επαγγελματιών ελαιοκαλλιεργητών μειώνεται και ο μέσος όρος ηλικίας αυτών αυξάνεται. Θεωρώ ότι ο κλάδος μας θα κινδυνεύσει αρκετά τα επόμενα χρόνια. Από την άλλη πλευρά, ανταγωνιστές μας, Ιταλοί, Τινήσιοι, Βραζιλιάνοι, και δεν βάζω μέσα τους Ισπανούς, οι οποίοι βρίσκονται σε ένα άλλο επίπεδο όσον αφορά το τονάζ, αλλά και την ποιότητα σε ό,τι αφορά τα premium προϊόντα τους, έχουν μία στοχευμένη επικοινωνία, συμπορεύονται ως χώρες, π.χ. προσπαθούν να χτίσουν το Made in Italy, ακολουθούν στρατηγικές εξωστρέφειας, αλλά και ανέβρεση πόρων για την προώθηση των χωρών τους σε ξένες αγορές. Και εμείς, το πιο δύσκολο είναι να πιστούν οι καταναλωτές των άλλων χωρών ότι το ελληνικό ελαιόλαδο είναι καλής ποιότητας. Έχει υγειοπροστατευτικές ιδιότητες, προσφέρει γαστρονομική εμπειρία. Αλλά πριν από τους καταναλωτές, πρέπει να πιστούν και οι αγοραστές, οι buyers. Είναι αυτοί που θα μας βάλουν στο ράφι. Οι αγοραστές είναι απαιτητικοί. Ειδικεύονται σε ελαιόλαδα υψηλής ποιότητας, γνωρίζοντας πολύ καλά ότι η ποιότητα δεν ορίζεται μόνο από τη χημική ανάλυση και την οξύτητα, αλλά απαιτούνται υψηλά θετικά οργανοληπτικά χαρακτηριστικά, απαιτούνται νέες συσκευασίες, καθώς επίσης απαιτούνται και ενδιαφέρονται για περιβαλλοντικά πρότυπα, συνδέοντας την καλλιέργεια της ελιάς με το σεβασμό προς το περιβάλλον. Συχνά αναζητούν ποιος ή ποια και τι υπάρχει πίσω από ένα καλό brand και δεν αρκούνται μόνο σε ένα website ή σε social media, αλλά θέλουν να γνωρίσουν τον παραγωγό και τις πρακτικές του και τους τρόπους επεξεργασίας του ελαιοκάρπου. Ζητούν ελαιόλαδα με αυθεντικές ιστορίες, θέλουν λογικές τιμές, άλλωστε για να επιβιώσει και ένα προϊόν στην αγορά δεν μπορεί να έχει τη διπλάσια τιμή από ένα άλλο αντίστοιχο προϊόν άλλης χώρας. Επίσης, θέλω να πω ότι ένα άλλο πρόβλημα που εντοπίζεται είναι ότι οι αγοραστές του ελαιολάδου έχουν εκπαιδευτεί από Ιταλούς και Ισπανούς και δεν γνωρίζουν τα οργανοληπτικά χαρακτηριστικά του ελληνικού ελαιολάδου. Άρα, όλοι εμείς θα πρέπει να καταρτιστούμε και να γνωρίσουμε σε βάθος το προϊόν μας, γιατί μόνο η οξύτητα και οι πολυφενόλες δεν αρκούν. Είναι τρόφιμο. Πρέπει να ξέρουμε να περιγράφουμε τη γεύση του, τη γαστρονομική εμπειρία που έχει να προσφέρει. Έπειτα, οι νέοι κανόνες και οι τάσεις της αγοράς του τυποποιημένου ελαιολάδου απαιτούν εγρήγορση, απαιτούν συνέπεια που πέρα των υποχρεωτικών κανονισμών επιβάλλουν συμμόρφωση με πρότυπα ασφάλειας τροφίμων, ποιότητας, βιωσιμότητας και σύγχρονους τρόπους επικοινωνίας. Κάτι άλλο που θα μας απασχολήσει σίγουρα για τα επόμενα χρόνια είναι η πίεση που υπάρχει από νέες χώρες που δραστηριοποιούνται στην ελαιοκαλλιέργεια και στη βιομηχανοποίησή τους με νέες υπέρκυπνες φυτέψεις μεγάλων ενεκτάσεων και αποδόσεων. Αλλά σίγουρα στην αγορά υπάρχει ένα ποσοστό ανθρώπων που αναζητά τις αξίες των αυθεντικών παραγωγών και των σωστά οργανωμένων ομάδων παραγωγών. Συνεπώς, η πρόκληση είναι η μεθοδευμένη στόχευση προς αυτό το εξειδικευμένο αγοραστικό κοινό, το niche market, εντάσσοντας όμως τον κλάδο μας καταρτισμένες νέους και νέους με εξειδικευμένες γνώσεις στην οργάνωση αγροτικών επιχειρήσεων ή ομάδων παραγωγών, στο marketing, στην προώθηση, στις πωλήσεις, που όμως αυτοί οι νέοι νέες θα έχουν μία ευρεία γνώση από το δέντρο στην καλλιέργεια, την παραγωγή και το τελικό προϊόν. Εμείς σαν εταιρεία θέλω να μοιραστώ μαζί σας ότι η μεγαλύτερη πρόκλησή μας είναι αφενός να επικοινωνήσουμε με περισσότερους αγοραστές τα θετικά χαρακτηριστικά πλεονεκτήματα του ελληνικού ελαιολάδου. Αυτό το κάνουμε είτε αυξάνοντας τα σημεία πώλησης, είτε μέσα από εξειδικευμένα σεμινάρια ποιότητας,
Και από την άλλη πλευρά υποστηρίζουμε μέσα από την τεχνογνωσία μας άλλους νέους ελαιοκαλλιεργητές που θέλουν να δραστηριοποιηθούν επαγγελματικά, συμβάλλοντας με τη σειρά τους όχι μόνο στην εξωστρέφεια του ελληνικού τυποποιημένου ελαιολάδου, αλλά και στο μέλλον του ελληνικού ελαιώνα. Αν κάποιοι φίλοι μας θέλουν να μάθουν περισσότερες πληροφορίες σε αυτό, μπορούν να επισκεφτούν το Lya Olive Oil Hub για να δουν. Επίσης, θα ήθελα να σας πω και κάτι άλλο. Πιστεύω ακράδαντα ότι το ρωμαϊκό ποικιλία, όταν παραχθεί και τυποποιηθεί σωστά, μπορεί να κατακτήσει τον κόσμο.